Με τον Τάσο τον Βάμβουκα γνωριζόμαστε εδώ και 10 χρόνια λόγω της επαγγελματικής μας ιδιότητας ως φαρμακοποιοί, αλλά και της συνεργασίας μας στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συνεταιρισμού Φαρμακοποιών Χανίων. Ο συνεταιρισμός είναι σήμερα μια από τις πιο δυναμικές επιχειρήσεις του νομού, στην οποία προεδρεύει ο Τάσος από το 1992 με ιδιαίτερη ευαισθησία και ανιδιοτέλεια. Πρόσφατα, ο συνεταιρισμός μεταφέρθηκε σε ένα ιδιόκτητο κτίριο με ιδιαίτερο αρχιτεκτονικό, εργονομικό αλλά και οικολογικό σχεδιασμό. Πίσω και από τα τρία αυτά στάδια του σχεδιασμού, ο Τάσος ήταν πάντοτε εμπνευστής και πρωτεργάτης, με αποτέλεσμα σήμερα να έχουμε ένα κτίριο υψηλής αισθητικής αξίας, το οποίο καλύπτει πλήρως τις ανάγκες μας σαν φαρμακοποιοί, ενώ παράλληλα προσφέρει στο περιβάλλον, μια και διαθέτει στην οροφή του ένα φωτοβολταϊκό σύστημα εξοικονόμησης ενέργειας, ενώ στον περιβάλλοντα χώρο φιλοξενούμε έναν αρωματικό κήπο σύμφωνα με τον Ιπποκράτη. Αν λοιπόν μου ζητούσατε να περιγράψω τον Τάσο με 2 λέξεις, θα έλεγα ότι πρόκειται για έναν επιχειρηματία με όραμα ή για έναν οραματιστή με επιχειρήματα, αλλά πάντοτε με ευαισθησία.